Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα One for All με τον θεολόγο Ζαγκλούντα από εδώ πέρα. Σου έχω πει κόσου, εντάξει. Με τον κόσμο εδώ πέρα, τον ελληνικό. Έλα, κάνε, εδώ. Είσαι άστοχος νουμπάς. Δεν την είδα που έφυγε. Πόσα είσαι εσύ πάλι? Δεν ξέρω, τώρα άλλαξε μορφή. Πάνω από 10 δευτερόλεπτα. Έλα, κάνε. 3, 2, 1. Όχι! Έλα, τις έχουμε. Σ' άρεσε? Άσε την πουτάνα δει ρε, την άλλη. Έλα, φάτη! Σ' άρεσε το play μου με το τέτοιο? Με το είπα πίσω της, τι κάνεις? Όχι! Κάτσε μια φάπα. Ωραίος. Πήρες πριν assist. Ποιος είσαι, ο 1-0-1 Οπότε. Έλα, μπες. Κάτσε φάω αυτό το μία, θα πάω εκεί. Αυτήν, τη μόρις, φίλε. Τέλος πάντων. Φύγε, την κόβω εγώ. Δεν μπορούσα να κάνω dodge εκεί, ήμουν πολύ πλάγι εκεί, δεν μπορούσα. Όχι! Δίνει την. Έλα, πήρες το chill. Έκανα ignite. ignite. Έλα dive. Πέθανε. Best dive. Περίμενε να μην με πετύσει η Q της πρώτα, γιατί θα πεθάνω. Δεν έχω. Κάνε. Όχι! Πάθα εγώ όμως, τι σε έκανα 250 damage. Όχι! Δεν έκανα ace στην άλλη ρε μαλάκα. Kill! Πάρτε μου μαλάκα μπραντζούτα. Αμάτα! Όχι! Δεν έφτανε το range μου να κάνω στην άλλη, πέθανες. Πώς θα σφαίρει το turret από τη μαλακία. Δεν το ξέρω τι γίνεται αυτό. Πέτυχα την άλλη, εντάξει. Easy lemon. Κάτσε, δεν έχω Q. Θα τους κάνω snipe. Δεν πειράζει. Ούτε assist. Νάκι. Κάνε. Μπες. One shotted. Τα κάναμε όλα Τα την ίδια ίδια. στιγμή. Ναι, σε μαλάκα τι έγινε. Περίμενε. Όχι! Ignite. Ξέρεις τι θέλω να κάνω ή να αφήσει προς το μέρος σου και να κάνω Q μετά, ξέρω εγώ. Πέθανες. Βασικά... Δεν βγαίνει καλαμάρι. Θα βγάλεις Black Liver ή... Μπα. Πάτα ulti να φύγουμε γιατί. Άμα είχα teleport τώρα θα είχαμε ένα. 9 level είναι, αυτά μας δίνει 1-5 κρού. Ζάκλωτα sorry. Α, δεν σου εκλώζησε. Μαλάκα τι λέω. Γιατί είναι αυτός εδώ στο bot. Έρχομαι φίλο μου. Gozu, hi. Ω μαλάκα damage, Έρχομαι. Κοίτα snipes. Αλλά πίσω από εκεί. Τι πέτυχα. Δεν είσαι στο κολόφαρδο. Double kill. Όχι ρε. Πούτσα. Double kill. Εσύ το πήρες. Όχι, ναι. Κάτσε, δεν έχω μαλακή. Δεν αλλάζει η μορφή. Μη.
φορά είναι το Πάσχα, όχι. Τι! Ω! Μου αρέσει αυτό. Στο λόγο σου! Δεν τον τότζαρα! Ξέρεις τι, εγώ είμαι προ, Έλα ρε μαλάκα! Δεν σε κολέφαρδο! Βασικά, ναι, αυτό είναι. Ούτσα! Ναι, μ' αρέσει που άνοιξε ούλτη. Έλα, μπες! Όχι, βασικά περίμενε να πάω να βοηθήσω τον άλλο. Με τις μπάντες. Έλα, προλάβω τι λέει. Back to the grenade! Τουτ. Ούτσα! Για κάποιο λόγο πέθανε πολύ γρήγορα. Πάμε, snipes. Λάς. Πες να... Εσύ, βασικά έχω εγώ. Μαλάκα της πουτάνας γίνεται. Ναι. Ομπειρό. Μόνο εγώ το πέτυχα. Έχω teleport. Τι τους κάναμε. Well play. Έχω blue, ωραία. Well played, my gosh, well played. Νουμπά. Οπ. Πέντα. Έχω κάνω μαλακία, δεν ξέρω να παίζω. Πέντα. Πόσα έχεις? 3. Ναι. Κάπως τα κλέψες όλα. Θα τους φάρεις τι είναι αφιντάριστη. Έλα, ζητώ! Denied. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are... Τι τους έκανα! Μαλάκα. Το θέμα είναι ότι τον μπαφάραν τον Τζέσι για κάποιο λόγο. Μαλάκα, τι επέχτηκε. Τι του έκανε. Δες το speed. Δεν είδα το tower. Τους έχουμε γαμίσει τα πρέκια. Δες ο άλλος ευθεία place. Θα πάρει κανένα 5 τώρα αυτός. Και μετά θα κλαίσεις εσύ. Έλα φάτους. Δες τι Το κόβεις. λόγο μου άμα πάρει 5 θα ξενερώσεις για κάποιο λόγο. Δεν έχει βγάλει 2 item έχει ο άλλος. 619 move speed. Μπράβο παιδάκια. Πάει κι άλλος Jace. Φίλε μου, easy Ήτανε. peasy game. Easy peasy lemon squeezy.